Εδώ τώρα στο στούντιο θα δείτε ανατροπή, να το πάλι, το φιόρδι θα από πίσω. Δύο κυρίες, τη μία την ξέρετε εδώ, την βάλαμε και στη θέση της κιόλας, Μαρία Αστερίου. Σαν να μην έφυγε ποτέ από το πρωινό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλώς ήρθατε, ως καλεσμένη αυτή τη φορά βεβαίως. Και μαζί η Μαρία Ηλιοπούλου. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που γνωριζόμαστε από κοντά. Από τη Μαρία έχω ακούσει πάρα πολλά. Κάνετε μια υπέροχη προσπάθεια οι δυο σας εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μιλάμε για μια οργάνωση η οποία στηρίζει έτσι και ομάδες τις οποίες μπορεί να μην τις σκεφτόμαστε στο πρώτο άκουσμα και γι' αυτό υπάρχουν οι άνθρωποι αυτοί, η κοινωνία των πολιτών. Θέλω να σας γνωρίσουμε καλύτερα με αυτή την ιδιότητα και να δούμε πώς φωτίζεται αυτή την ηλικία άνω των 60 γυναικών οι οποίες είναι θύματα βίας και έχετε δίκιο. Μπορεί η κοινωνία να κλείνει τα μάτια ακόμα περισσότερο. Μαρία, να ξεκινήσουμε μαζί. Να ξεκινήσουμε μαζί, γιατί η Μαρία ντρέπεται. Υπέροχα, λοιπόν, θα το πούμε όλα εδώ. Κοίταξε, είμαστε οι people behind. Είναι αγγλικός τίτλος, είναι οι άνθρωποι που μένουν πίσω. Συνήθως οι άνθρωποι που μένουν πίσω έχουν ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Σε αυτή την περίπτωση είναι η ηλικία το βασικό χαρακτηριστικό. Ακούμε πολύ ηλικιακό ρατσισμό, αφήνουμε πίσω τους ανθρώπους κλπ. Εμείς από δικές μας βαθιά προσωπικές συναισθηματικές ανάγκες θέλουμε να ασχοληθούμε με αυτές τις ηλικίες, με αυτή την ηλικιακή ομάδα. Στο συγκεκριμένο πρόγραμμα για το οποίο είμαστε σήμερα εδώ, που λέγεται Αόρατες 60+, δηλαδή γυναίκες που μένουν για κάποιο λόγο αόρατες, ασχολούμαστε με το κομμάτι, όπως είπες και εσύ, Μαΐρα, της έμφυλης βίας. Της έμφυλης βίας στην τρίτη ηλικία. Γιατί με το MeToo και όλα αυτά που τα τελευταία χρόνια έχουν βγει στη δημοσιότητα και όλες οι νέες γυναίκες που μιλάμε πολύ περισσότερο για αυτά που μας έχουν συμβεί στα νεότερα χρόνια ή και σήμερα ακόμα, είναι πολύ θετικό, αλλά δεν έχουμε φωτίσει καθόλου το κομμάτι της τρίτης ηλικίας. Μιλούν πολύ δύσκολα και δεν έχουν και απαραίτητα φωνή. Οι γυναίκες αυτές, Μαΐρα, δεν ξέρουν, αυτό είναι το σοκαριστικό, δεν ξέρουν τι είναι βία, ενώ την υφίστανται, δεν ξέρουν να αναγνωρίσουν τις μορφές βίας, δεν καταλαβαίνουν. Εμείς, η Μαρία θα σας το πει καλύτερα, γιατί το ξέρει, κάναμε εργαστήρια με γυναίκες θύματα, και όχι μόνο θύματα, γυναίκες 60+, δεν καταλαβαίναν ότι μπορεί να είναι θύματα, γιατί δεν ξέρουν τι είναι βία. Όχι, δεν ξέρουν. Είναι σοκαριστικό αυτό που λέτε. Εξήγησέ το, Μαρία, καλύτερα. Ακριβώς. Δεν ξέρουν τι σημαίνει, όχι τι σημαίνει έμφυλη βία, το καταλαβαίνουν, αλλά στο μυαλό τους μόλις ακούνε τη λέξη έμφυλη βία, πάει στις νέες γυναίκες. Δεν μπορούν να φανταστούν ότι μια γυναίκα άνω των 60 μπορεί να υφίσταται αυτό που λέμε έμφυλη βία. Ακόμα και εκείνες οι οποίες το έχουν βιώσει καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Ναι, γιατί είναι αν δεν είναι πολύ βίαιες οι καταστάσεις, είναι γυναίκες οι οποίες έχουν μεγαλώσει. Δεν πειράζει να φας και ένα χαστούκι, είναι ο άντρας σου. Δεν πειράζει και αν σου μιλάει άσχημα ή το παιδί σου αν μπορεί να μιλάει άσχημα σε σένα. Είναι μια νοοτροπία παλιότερων γυναικών, γενιάς γυναικών, οι οποίες το είχαν ως συνήθεια αυτό, δεν είναι κάτι. Αυτός ο καθρέφτης που τους βάζετε μπροστά και τους λέτε είσαι θύμα έμφυλης βίας, δέξου το, δέστο για να γιατρευτείς να πας παρακάτω. Τη σοκάρει, πώς αντιδρούν? Στην αρχή είναι δύσπιστες. Παρόλα αυτά, σιγά σιγά όμως μέσα από τα εργαστήρια και αφού προσπαθούμε να εξηγήσουμε τι σημαίνει η έμφυλη βία, και όχι μόνο, γιατί αυτές οι ηλικίες έχουν και οικονομική βία, έχουν και ψυχολογική βία, είναι και η βία της μοναξιάς μερικές φορές, της παραίτησης ή οτιδήποτε. Όταν αρχίζουμε σιγά σιγά και μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία με διαδραστικά εργαστήρια και όχι απλά να τους μιλάμε, δηλαδή τους δίνουμε ρόλους και μπαίνουν μέσα σε όλο αυτό για να μπορέσουν να το καταλάβουν, τότε στο τέλος, μετά στη συζήτηση που κάνουμε, βλέπουμε ότι ναι, αρχίζουν και αντιλαμβάνονται. Μπορεί να μην μπορούν πολλές φορές να το αποδεχτούν, δεν το αποδέχονται όλοι. Ναι, είναι λογικό, κατανοητό. Αλλά ναι, αρχίζουν και το συνειδητοποιούν. Και είναι και τρομακτικά τα ποσοστά που συμβαίνει αυτό. Δηλαδή, βλέπουμε τώρα και τις κάρτες. Γιατί έχουμε κάνει μια έρευνα στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος. Έχουμε κάνει μια έρευνα εδώ στην Ελλάδα για το κομμάτι της έμφυλης βίας καθαρά στην τρίτη ηλικία. Ας πούμε, η προηγούμενη κάρτα έδειχνε ότι 6 στις 10 γυναίκες, είναι πολύ μεγάλο ποσοστό, έχουν υποστεί έμφυλη βία. Είναι αυτή η κάρτα. Είναι 6 στις 10 που έχουν δεχτεί μια οποιασδήποτε μορφής βία. Δηλαδή, μπορεί να είναι λεκτική, συναισθηματική, οικονομική, όπως είπε προηγουμένως και η Μαρία. Και ακόμα πιο πολύ είναι και ενδοοικογενειακή. Βλέπετε, το 43% εντός του οικογενειακού περιβάλλοντος και ένα 20% που δεν το σκεφτόμαστε για την τρίτη ηλικία, σεξουαλική κακοποίηση. Ναι, μα πρέπει να φωτίσουμε και αυτή την συνθήκη, βέβαια. Πώς τις βρήκατε, το δείγμα, ας πούμε, και πόσες εμπιστεύτηκαν να μιλήσουν και να βγάλετε τα συμπεράσματά σας? Ήταν ανώνυμο το. Προφανώς. Έχετε απευθυνθεί λοιπόν και έχουν απαντήσει σε ανώνυμο ερωτηματολόγιο? Έχουν απευθυνθεί 110, αν δεν κάνω λάθος, 110 ή 113, κάτι τέτοιο, γυναίκες άνω των 60 ετών. Ήταν ανώνυμη βεβαίως η έρευνα. Αυτή που έχουμε αυτά τα δείγματα.
πολύ μεγάλο ποσοστό δεν το είπε ποτέ σε κανέναν, παρόλο που μπορεί να το κατάλαβε στην πορεία ότι είναι θύμα έμφυλης βίας. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, να πούμε ότι υπάρχουν, ρε παιδί μου, δομές, υπάρχουν συμβουλευτικά κέντρα, υπάρχουν κέντρα υποστήριξης, υπάρχει η γραμμή 15900 που δεν είναι μόνο για τις νέες γυναίκες, είναι και για τις μεγαλύτερες. Καταλαβαίνω ότι στις μεγαλύτερες ηλικίες υπάρχει το κομμάτι της εξάρτησης. Μια γυναίκα μεγάλη είναι εξαρτημένη από τον άντρα της, από τα παιδιά της, γιατί υπάρχει βία και από τα παιδιά, από τους φροντιστές τους πολλές φορές, γιατί μπορεί οι άνθρωποι να είναι κατάκητοι, από τα κέντρα στα οποία βρίσκονται, μπορεί να είναι κέντρα ηλικιωμένων, κέντρα φροντίδας ή οτιδήποτε τέτοιο. Και να πούμε, για να μην σου τρώμε και πάρα πολύ χρόνο, Όχι, δεν είναι αυτό. Μάιρα. Ξέρεις ότι τα άφηνα εδώ στο Δινικές. Μα το ξέρω, γι' αυτό λέω ότι έχουμε την Τετάρτη που μας έρχεται. Να περάσει το τριήμερο, να περάσουμε όλοι καλά. Αλλά έχουμε την Τετάρτη μια εκδήλωση στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Αθηναίων, στο Αμφιθέατρο Αντώνης Τρίτσης, που εκεί και θα παρουσιάσουμε στοιχεία της έρευνας πολύ πιο συγκεκριμένα και σαφή. Και να πούμε Τι ώρα και φαντάζομαι ελεύθερη πρόσβαση. Ελεύθερη πρόσβαση προφανώς, η ώρα είναι 5 το απόγευμα, 5 με 7. Θα κάνουμε και συζήτηση για το θέμα, αλλά το πιο σημαντικό κατά τη γνώμη μου είναι ότι θα μιλήσει όχι με το πρόσωπό της, ούτε καν με τη φωνή της. Θα είναι με αλλοιωμένη φωνή μια γυναίκα, η οποία σήμερα είναι 70 ετών και έχει δεχθεί κακοποίηση από τα 19 της χρόνια από το σύζυγό της. Μιλάει επειδή τώρα ο σύζυγός της πέθανε. Και γι' αυτό νιώθει μια σχετική ασφάλεια να μιλήσει. Αλλά πρόσεξε, ούτε με πρόσωπο θα μιλήσει και με αλλοιωμένη φωνή μας ζήτησε να μιλήσει. Είναι μια αρχή. Γιατί και ακόμα και τώρα η γυναίκα αυτή παραμένει αόρατη. Και θα ήθελα να τονίσω και εγώ ότι είναι η πρώτη έρευνα που γίνεται για γυναίκες, για την έμφυλη βία στις γυναίκες 60+. Συνήθως οι έρευνες που έχουμε μέχρι τώρα στα χέρια μας δεν ξεχωρίζουν αυτό το κομμάτι, έστω με μία ερώτηση στο ερωτηματολόγιο τους. Εμείς δεν βρίσκαμε στοιχεία πουθενά για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει με αυτή την ηλικία. Και γι' αυτό στο πρόγραμμα του Ποδοσάκη, στο Prevent, αποφασίσαμε και στείλαμε αυτό το project για να γίνει αυτή η έρευνα, επιτέλους να δούμε τι γίνεται στην Ελλάδα. Πολύ καλά κάνατε. Λοιπόν, εννοείται σας περιμένω ξανά να πούμε περισσότερα. Αυτό είναι έτσι ένα έναυσμα και για περαιτέρω συζήτηση και είπαμε την Τετάρτη 5 με 7 το απόγευμα στο Πνευματικό Κέντρο του Κυρίες μου, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και πάρα πολύ. People Behind, η κυρία Σαστερίου και η Ηλιοπούλου. Και πριν πάμε σε διάλειμμα,